τρεχάνιράκι, ένα τρεχάνιράκι, βοριά στο Μόρισε και μια μελάχρινούλα τζόγια αμάς το κληρονόμησε. Και μια μελάχρινούλα τζόγια μου αμά το κληρονόμησε. Λέει και ο κριτικός. Εγώ πέρυσι έκανα την πήγα στο ψιλοί. Λέει και φέτος θα πάω να την πάρω. Γιάννη, καλημέρα! Μην κάνεις κύματα. Στην αγαπώ, στέλνω τώρα αμάν τα χαιρετίσματα. Στην αγαπώ, στέλνω τώρα αμάν τα χαιρετίσματα. Τα δίχτυα θα πουλήσω, τα δίχτυα θα πουλήσω, τα δίχτυα θα πουλήσω και τη βαρκούλα μου κι όλα θα τα χαρίσω, τζόγια μου αμάν στη Μαριούλα μου. Κι όλα θα τα χαρίσω, τζόγια μου αμάν στη Μαριούλα μου. Έλα να φιληθούμε, έλα να φιληθούμε, έλα να φιληθούμε σαν τα αγριά πουλιά που σμίγουν στα κλαράκια, τζόγια μου αμάν κι αλλάζουνε φιλιά. Που σμίγουν στα κλαράκια, τζόγια μου αμάν κι αλλάζουνε φιλιά. Συνέχεια σκεφτός. Καλώς τα παιδιά.
Καλώς την Κατερίνα μας. Γεια Άντε Λεωνίδα, σπρώχνε. Γεια σου Νίκη. Γεια σου Νίκη. Γεια σου Λεωνίδα. Ωραία. Καλώς την Κίκη. Γεια σου Αντρέα. Έλα κουμπάρε. Γεια σου κουμπάρε μου. It's been a long day without you, my friend, and I'll tell you all about it when I see you again. We've come a long way from where we began. Oh, I'll tell you all about it when I see you again. When I see you again. Μου στείλες να σε κάνω φίλο. Damn, who knew? All the planes we flew, good things we've been through. That I'll be standing right here talking to you about another path. I know we love to hit the road and laugh, but something told me that it wouldn't last. Had to switch up, look at things different, see the bigger picture. Those were the days, hard work forever pays. Now I see you in a better place. How can we not talk about family when family's all that we got? Everything I went through, you were standing there by my side, and now you gon' be with me for the last ride. Γεια σου Νικόλα, γεια σου Ελένη. Without you, my friend, and I'll tell you all about it when I see you again. We've come a long Έλα Ρινούλα, μια καλά τα πας. Ωραία, ωραία. Πολύ ωραία. Oh, I'll tell you all about it when I see you again. Καλώς τον Γιώργο, τη Ρένα. Και τη φύση δεν βρήκα στην καλή Η ωραίτερη φύση. Αμφισμένη, γεια σου Ζαχαρία. Γιώργο, τι κάνεις? Προχώρα, σε θέλει χώρα. Καλώς τα παιδιά, καλώς τους. Γεια σας, γεια σας. First you both go out your way and the vibe is feeling stronger. With small turn to a friendship turn to a bond, and that bond will never be broken. The love will never get Κι άμα έχει lost. ασπάλα το κλουβί. And when brotherhood come first, and the line will never be crossed. Established it on our own when that line had to be drawn, and that line is what we reach. So remember me when I'm gone. How can we not talk about family when family's all that we got? Everything I went through, you were standing there by my side, and now you gon' be with me for the last ride. Don't let the light guide your way. Yeah. Hold every memory as you go, and every road you take will always lead you home. Δήμητρα. It's been a long day without you, my friend, and I'll tell you all about it when I see you again. Έλα Come a Ζαχαρία. long way from where we began. Oh, I'll tell you all Μαζί πάρε about όπου it πάτε. when I see you again. When I see you again.
και τσέρμα. Θα ακολουθήσουμε μαζί με τον Αζωάνο. Μετά εμείς θα πάρουμε το μονοπάτι Αζωάνο. Εσείς θα πάτε το μονοπάτι Η αρχαία ελιά 2.500 λεπτών. Μείνε εκεί με το Μιχάλη. Εδώ μπροστά στην ελιά και θα σας πω τι θα κάνω. Με πολύ χαρά σας καλωσορίζομαι τους ορειβατικούς που είστε το ζωηρότερο κομμάτι στον τομέα της φυσιολατρίας αλλά και του πολιτισμού και είναι πάντα χαρά μας να σας βλέπουμε και να βλέπουμε συχνά μια το ένα σύλλογο, μια τον άλλο. Ευχόμαστε να είστε καλοί, δυνατοί, με όλο νέες ιδέες φρέσκες και να βοηθάτε στην οικολογία, στη φυσιολατρία και στην ανάδειξη του τόπου μας, του φυσικού μας πλούτου. Για να μην σας κουράσω, αυτή εδώ η ελιά είναι πιθανότατα η κορονίδα του μνημιακού πλούτου της Κρήτης και της Ευρώπης πιθανώς. Έχει πρωτεύουσες διαστάσεις βάσεως 22-10 μέτρα και είναι η πρώτη σε διαστάσεις συμπαγούς κορμού, γιατί είναι ένα-δύο που έχουν 25-26, αλλά έχουν 5-6 κορμούς. Και η ηλικία της είναι χιλιάδων ετών και μάλιστα το καταπληκτικό είναι ότι έχουν βρει και αρχαία ελαιουργία δίπλα, όπως εκεί, ναι. Είναι πολύ ωραίο να σκέφτεσαι ότι αυτή η ελιά, αυτοί οι ελιές και αλεθόταν εδώ στον Αζωριά. Ναι, πολύ το ανασκάπτει και πέρυσι και συνεχίζουμε για να ανασκάπτει. Πέρυσι τον Οκτώβριο κάναμε σοβαρές εκδηλώσεις, πάρα πολύ σοβαρές στο Καβούσι και στην ελιά, οι οποίες είχαν παγκόσμια στην κυριολεξία πύχη. Και προσφέραμε μία ελιά στον ΟΗΕ, ένα φυτόριο, ήταν 3 φυτόρια από εδώ. Το ένα πάει για τον ΟΗΕ, ο Κοτσιάς έχει υπογράψει ο υπουργός να πάει, έμαθα προχθές ότι πάει καλά η διαδικασία για να πάει στη Λιάγη, όχι να φυτευτεί, σε ένα έφριο του ΟΗΕ, γιατί έξω θα ξεραθεί από το πύργο. Πάει καλά, έμαθα η διαδικασία, γιατί θέλει μεγάλη διαδικασία να αποδεχτεί δώρα για μερική και να αποδεχτεί δώρα ΟΗΕ. Ελπίζουμε να βρεθούμε εκεί. Η ομογένεια πάντως την περιμένει ο πρόεδρος του Παγκοσμίου Συμβουλίου Κρητών, η κυρία Στρατουδάκη, για την περιόδο να κάνετε δρόμο με αυτά. Εκεί πέρα έχει μεγάλα γλένδια. Η άλλη είναι για την UNESCO, και θα έχουμε κάποιες σκέψεις μαζί με την UNESCO που θα την πάμε, την έχουμε αφιερώσει στην UNESCO. Και η τρίτη, τη φυτέψαμε με τον Υπουργό το Σπίρτζι την προάλλες στο αεροδρόμιο Σιτίας κατά τα γένεια του αεροδρομίου. Εμείς θέλουμε όλος ο μνημιακός πλούτος της χώρας. Σημειωτέων ότι βρίσκεται στη μέση του ιερού μινωικού άλσους. Ήδη είναι μια ελιά, νάτι εδώ πέρα, είναι και άλλη αρχαία ελιά και πάρα πολλές γύρω-γύρω. Και υπάρχει και το κυπαρισόρασος που θα το δείτε από πάνω, που υπήρχε από τα μινωικά χρόνια και εξαγόταν από εδώ στην Αίγυπτο και σε άλλες χώρες το περίφημο κρητικό κυπαρίσι. Είναι λοιπόν το ιερό μινωικό άσος, 4 πόλεις που την περιστοιχίζουν πολύ κοντά, αρχαίες πόλεις, και είναι ένα σύστημα σπανιότατο παγκοσμίως. Αυτό το σύστημα θα προσπαθήσουμε μάλιστα να το αναδείξουμε, ίσως αν μπορέσουμε να μπει στα παγκόσμια μνημεία της UNESCO. Θα κάνουμε μια τέτοια προσπάθεια. Εδώ είναι ο Αζωριάς, λοιπόν, είναι μια πόλη, το πλάι του κάστρου, ο Βροντάς από εδώ, ο οποίος είναι σπανιότατος και έγινε μια φορά στο αμφιθέατρο Κορδάτου στο Βόλο το 2008 συνέδριο με τιμόμενο πρόσωπο τον William Coulson, ο οποίος είχε ανασκάψει πρώτος, γιατί έχει την ιδιοτυπία ο Βρόντος να είναι η μοναδική πόλη που διαφωτίζει τα σκοτεινά χρόνια του μινωικού πολιτισμού. Τον ένα το μέχρι και άλλα θέλετε στο χωριό. Σας καλωσορίζω, είμαστε πολύ χαρούμενοι που είστε εδώ. Αν μπορέσουμε να θεατράκι 12 χρόνια ή ξέρω εγώ να αναλυθεί ακόμα παραπέρα και διάφορα που θέλουμε φέτος το καλοκαίρι να κάνουμε για τα σκουπίδια και τα λοιπά. Σιγά σιγά. Το Θεοδωρίδη για την εύκολη
Ελάτε και μήνα ακόμα. It's been a long day without you, my friend, and I'll tell you all about it when I see you again. We've come a long way from where we began. Oh, I'll tell you all about it when I see you again. When I see you again. Damn, who knew? All the planes we flew, good things we've been through. That I'll be standing right here talking to you about another path. I know we love to hit the road and laugh, but something told me that it wouldn't last. Had to switch up, look at things different, see the bigger picture. Those were the days, hard work forever pays. Now I see you in a better place. How can we not talk about family when family's all that we got? Everything I went through, you were standing there by my side, and now you gon' be with me for the last ride. It's been a long day without you, my friend, and I'll tell you all about it when I see you again. We've come a long way from where we began. Oh, I'll tell you all about it when I see you again. When I see you again. Ma almeno First you both go out your way and the vibe is feeling stronger with small. Turn to a friendship turn to a bond, and that bond will never be broken, the love will never get lost. And when brotherhood come first, then the line will never be crossed. Established it on our own when that line had to be drawn, and that line is what we reach, so remember me when I'm gone. How can we not talk about family when family's all that we got? Everything I went through, you were standing there by my side, and now you gon' be with me for the last ride. Don't let the light guide your way. Yeah. Hold every memory as you go, and every road you take will always lead you home. Oh, it's been a long day without you, my friend, and I'll tell you all about it when I see you again. We've come a long way from where we began. Oh, I'll tell you all about it when I see you again. When I see you again. Βγάζεις μια φωτογραφία πάνω. Ναι. Να γνωριζόμαστε κιόλας. Τώρα εντάξει, και εγώ μπορώ να πάω τρέχοντας, αλλά αυτό θα δω. Αυτές είναι φωτογραφίες, έλα Βασίλη, έλα εδώ. Έρχομαι. Ελάτε για την ομαδική όλοι παιδιά, ανεβείτε πάνω στα βράχια να σας πάρουμε όλους μαζί. Α, στα βράχια εκεί πάνω ανεβούμε. Εδώ πίσω είστε, εδώ. Τι μου δίνεις? Τι μου δίνεις?
Πήδα, πήδα. Το βάθος το έχεις δει? Ναι, πολλές φορές έχω έρθει εδώ. 300 μέτρα είναι. Ένα θα με πέσεις ό,τι και αυτό. Μα τόσα ψοφίδια είδες. Για καμιά εβδομάδα σου λέει τρώω καλά. Τι κάνει τα ψοφίδια. Μας πήρανε καμπάρι. Ωραία, θα σε λέω οροπεδίς. Αντρέα, στη γέφυρα να μην περάσει κανείς, λίγοι θα περάσουμε, να περιμένετε να πάω από την απέναντι μεριά να συνεργάζω. Εμείς θα σταματήσουμε για προχωράτε! Μπράβο, μεγάλη. Περνάμε. Περίμενε.